Ποια μέρα είναι σήμερα? Πέμπτη. Πέμπτη. 2 μέρες μετά από το χειρουργείο, έτσι. Ελάτε. Συνέχεια ανεβείτε σκάλες. Πού είναι ο σκάλος, δεν βλέπω. Εκεί είναι σκάλες. Βάλε το χέρι σου. Ωραία. Γύρνα. Ωραία. Τι χειρουργείο κάναμε? Αλλάξαμε το γοφό, έτσι. Ωραία. Τώρα θα κατεβείτε τη σκάλα, αλλά θα βάλετε το χεράκι σας εδώ. Εντάξει, κατεβείτε. Πάμε. Με το χειρουργημένο κατεβαίνουμε. Ένα-ένα τα σκαλάκια. Ένα-ένα τα σκαλάκια. Ευχαριστώ, μπορείτε να πάτε στο κρεβάτι σας. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.